Γεια σας! Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε το νέο Kion Pro X1 Special της Royce. Είναι ένα γάντι το οποίο μπορεί να παρέχει επαγγελματική χρήση για τον κάθε τερματοφύλακα και εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του. Καταρχήν να ξεκινήσουμε από τη βασική του δομή. Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι το λάτεξ της παλάμης, το οποίο βλέπετε ότι είναι με τεχνολογία surround cut, δηλαδή βλέπετε πως περιβάλλει το κάθε δάχτυλο και το κάθε δάχτυλο βλέπετε ότι εφαρμόζει μέσα σε αυτό το σχήμα που δημιουργεί το γάντι. Το λάτεξ του είναι τεσσάρι, που σημαίνει ότι σας παρέχει ένα παχύ στρώμα και μπορεί να γίνει αξιόπιστο για κάθε τερματοφύλακα. Επιπλέον βλέπετε ότι διαθέτει δέσιμο με τον ημάντα περιμετρικά του χεριού, του καρπού μάλλον, και επιπλέον βλέπετε ότι πως έχει έναν εύκολο τρόπο για να μπορεί να εφαρμόζει το γάντι και να μπαίνει εύκολα, τραβώντας, βάζοντας μέσα το χέρι για να μπαίνει εύκολα. Μπορείτε να τραβήξετε και σε περιπτώσεις ακόμα που υπάρχει έντονος υδρότας στο χέρι και υπάρχουν πάρα πολλές διαδικασίες να μπορείτε να το βάζετε εύκολα. Αν πάμε στην πάνω πλευρά του θα δείτε ότι έχει τεχνολογία ProFlex. Βλέπετε αυτό το κόκκινο σημείο στο οποίο του δίνει ελαστικότητα να κινηθεί όσο και να τεντώσουν μπροστά τα δάχτυλα. Δίνει τη δυνατότητα της ευληγησίας και της ελαστικότητας. Επίσης υπάρχει ένα σημείο στο οποίο, εδώ σε αυτό το σημείο στο οποίο μπορεί και αερίζεται το χέρι με την τεχνολογία Air Vent System, που επιτρέπει στον αέρα να περνάει μέσα στο χέρι για να αποφυγεί του έντονου υδρότα. Και τέλος μπορείτε να δείτε και το ESS σύστημα, το οποίο δείχνει ότι το λάτεξ της παλάμης παρέχει μια μέγιστη επιφάνεια πιασίματος της μπάλας. Αυτά για αυτό το γάντι. Νομίζω ότι είναι μια απίστευτη και πολύ καλή επιλογή για κάθε τερματοφύλακα.